Γεια σας παιδιά, σήμερα θα μάθουμε πώς βρίσκουμε το friv.com, που είναι μια εφαρμογή που είναι δωρεάν στο Google και έχει πολλά παιχνίδια μέσα της. Πάμε να τη δούμε. Θα γράψετε friv.com, θα σας το δείξω. Να, έτσι γράφετε. friv.com, θα πατήσετε Enter και θα πάτε εκεί που λέει friv.com games. Θα το πατήσετε, θα σας μπει μέσα, θα σας φορτώσει. Να, πως γράφετε και εδώ, να το δείτε.